Básicos do idioma. Lição 1. Orações básicas. Vocabulário. Escute e repita. Γεια σας. Αντίο. Ο άνδρας. Η γυναίκα. Το αγόρι. Το κορίτσι. Άνδρες. Γυναίκες. Αγόρια. Κορίτσια. Το αγόρι τρώει. Το αγόρι πίνει. Το αγόρι τρέχει. Το αγόρι διαβάζει. Αυτοί κολυμπάνε. Αυτοί μαγειρεύουν. Αυτές γράφουν. Αυτός γράφει. Αυτή γράφει. Αυτοί γράφουν. Αυτός τρέχει. Αυτός τρώει. Αυτή πίνει. Αυτή διαβάζει. Αυτοί μαγειρεύουν. Αυτοί κολυμπάνε. Falar. Escute e repita. Γεια σας. Γεια σας. Αντίο. Αντίο. Το κορίτσι τρώει. Το κορίτσι πίνει. Το αγόρι τρώει. Το αγόρι πίνει. Το κορίτσι πίνει. Το αγόρι πίνει. Το κορίτσι τρώει. Το αγόρι τρώει. Ο άνδρας τρέχει. Ο άνδρας διαβάζει. Η γυναίκα τρέχει. Η γυναίκα διαβάζει. Το κορίτσι πίνει. Τα κορίτσια πίνουν. Το αγόρι τρώει.
Τα αγόρια τρώνε. Ο άνδρας πίνει. Οι άνδρες πίνουν. Η γυναίκα διαβάζει. Οι γυναίκες διαβάζουν. Το κορίτσι τρέχει. Η γυναίκα κολυμπάει. Τα κορίτσια τρέχουν. Οι γυναίκες κολυμπάνε. Αυτή γράφει. Αυτός γράφει. Αυτοί γράφουν. Αυτή γράφει. Αυτοί γράφουν. Αυτή διαβάζει. Αυτοί διαβάζουν. Γεια σας. Γεια σας. Αντίο. Αντίο. Το αγόρι. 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 Το κορίτσι. Κορίτσι. Οι άνδρες. Ανδρες. Άνδρες. Οι γυναίκες. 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 Αυτός πίνει. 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 Τα αγόρια διαβάζουν. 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 Τα κορίτσια γράφουν. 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 Αυτή τρέχει. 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 Η γυναίκα κολυμπάει. Κολυμπάει. Οι άνδρες μαγειρεύουν. Μαγειρεύουν. Μαγειρεύουν.